Η κυρία Μέρκελ ήταν πάρα πολύ φιλική και ειλικρινής. Με εντυπωσίασε και εμένα και οφείλω να το καταθέσω. Με όση εμπειρία έχω χρόνια στην πολιτική και στις επικοινωνίες μου με τους πολιτικούς, με πόση άνεση, με πόση ειλικρίνεια και με πόση κατανόηση για τα θέματα που υπάρχουν στην Ελλάδα. Όταν τις ανέφερα... Ενημερώνετε, δηλαδή από πού σας είπε ότι ενημερώνετε, ότι τα ξέρει? Ναι, ενημερώνεται για όλα τα θέματα και τα προβλήματα που υπάρχουν. Και χαίρεται που μετά από μια δύσκολη περίοδο επαφών που είχε εδώ όλο αυτό το διάστημα, διαπιστώνει μια σχέση ειλικρινής συνεργασίας και προσπάθειας. Κύριε Σπύρου, δεν μπορεί. Λίγο αυτές οι λέξεις τώρα, χαίρετε, δεν σας φαίνεται λίγο ότι είναι και λίγο ένα... Ναι, εμείς δεν την αγαπάμε πολύ στην Ελλάδα, γι' αυτό λέω. Γι' αυτό τα πούμε. Μη σας εντυπωσιάζει. Μη σας εντυπωσιάζει, γιατί εγώ πρώτος... Δεν μπορεί να μην βρει και κάποιο ψεγάδι, δεν μπορεί. Τι ήταν αυτό, ψεγάδι σε εμάς εδώ, δεν μπορεί, κάτι θα σας είπε. Ακούστε τώρα. Όταν λέω ότι γνώριζε και βρήκε ψεγάδι, ήταν ξεκάθαρη και γνώριζε τα πάντα. Και στο ερώτημα, και οφείλω να το πω, η κοινωνία, η ανεργία, η φτώχεια, τα προβλήματα που υπάρχουν πλήττουν ολόκληρη την ελληνική κοινωνία και υπάρχει μια μεγάλη δυσαρέσκεια του ελληνικού λαού απέναντί σας. Το ξέρει αυτό, Και το ξέρει και το είπαμε. Και βεβαίως μου είπε, και με οφείλω να το πω, ότι εγώ δεν είμαι η Τρόικα, εγώ δανείζω και στηρίζω και βοηθάω και συμμετέχω με ένα μεγάλο μέρος στον δανεισμό της χώρας, όπως σε άλλες χώρες. Υπάρχουν όμως ανάγκη αυτά που συμφωνούνται να τηρούνται και δεν θα τηρηθούν τα 100%, θα τηρηθούν το 20%, το 30%, ώστε να υπάρξει μια ανταπόκριση και μια συνέπεια στις υποχρεώσεις οι οποίες υπάρχουν. Με το 20% βέβαια δεν κάνουμε τίποτα. Απλώς είναι λίγο anti-climate με όλα αυτά που λέγαμε πριν. Είναι εντυπωσιακό όμως, γιατί βλέπετε ότι υπάρχει μια εικόνα την οποία εμείς πολλές φορές δεν θέλουμε ή να αποδεχτούμε, ή όποιος ας πούμε βρίσκεται σε αυτή την κουβέντα τον παραξενεύει και σου λέει πώς. Δεν μας αρέσει επίσης να του πω ότι οι Έλληνες δεν θέλουν να ακούσουν και την αλήθεια πολλές φορές, έτσι. Μα ποια είναι η αλήθεια τώρα, για ποια αλήθεια μιλάτε? Η όλη την εικόνα, όχι την Μέρκελ, όλη την εικόνα που δημιουργήσαμε με τα πολιτευτικά όλοι, για να φτάσουμε στην εικόνα που φτάσαμε σήμερα. Γιατί αν λέμε ότι μας φταίνε μόνο οι ξένοι, που το πόσο φταίνε, και μας δόθηκε ευκαιρία και στις Βρυξέλλες με τον κύριο Όλι Ρεν, ασφαλώς του λέω, κύριε Επίτροπε, θα φταίγαμε πάρα πολύ οι Έλληνες, θα είχαμε πρόβλημα αν δεν ακολουθούσαν οι Ιταλοί, οι Ισπανοί, οι Πορτογάλοι. Η ευθύνη λοιπόν και της Ευρώπης, και το είπα και στην κυρία Μέρκελ, όταν ο καθένας περιχαρακώθηκε στη χώρα του για τον ΑΒ λόγο και αφήσανε την Ευρώπη και ξεχάσανε τον ρόλο που ήθελε να παίξει για τις αρχές και τις αξίες. Έδειξε η κυρία Μέρκελ να ξέρει τι τραβάμε, λοιπόν, πάντως σας έδειξε ότι ξέρει τι τραβάμε. Τα ξέρει, τα γνωρίζει. Και γι' αυτό ότι δεν είναι πολύ συμπατή στη χώρα μας, το ξέρει επίσης. Το είπε μόνη της από ό,τι είπε ο κ. Σπύρου. Βεβαίως, αυτό το είπαμε και η κοινωνία μας ήταν πολύ πιο ανθρώπινη, πολύ πιο φιλική, και αν μη τι άλλο δεν ήταν οικογενειακή συνάντηση. Επί τούτο συναντήθηκε με όλους τους συνεργάτες και τις έδωσα και τις μετέφερα, θα σας έλεγα, τις απόψεις ακόμα και της Ένωσης Περιφερειών και όλη την εμπειρία που έχουμε και αυτά που θα μπορούσε ο καθένας να τα πει. Σας έπεισε ότι ήταν αληθινή ή επειδή ήσασταν φιλοξενούμενος της και ήσασταν στη χώρα της? Ήταν ειλικρινής και εξέφρασε τη βούληση ότι βρίσκει κατανόηση και συνέπεια πλέον και αξιοπιστία στη χώρα μας και μπορεί κανείς να κουμπάει ώστε να μπορέσει η χώρα μας να παραμείνει στην Ευρώπη, θα στηρίξει την Ευρώπη, θα στηρίξει την ανάπτυξη. Ή όχι? Τι της είπατε κάτι ωραίο στο τέλος, το οποίο θέλω να μας το πείτε. Κοιτάξτε, θα σας πω. Έγραψε μετά. Ίσως αν το διακομωδήσουμε λίγο θα είναι καλύτερα. Κοιτάξτε, είναι αλήθεια περίεργο να το λέει κανείς, αλλά αν μπορούσε να έχει κανείς συνάντηση, θα αλλάζατε άποψη, γιατί είναι πολύ εύκολο από μακριά να λέει κανείς ότι μας φταίνε πάντοτε οι άλλοι. Όταν λέω λοιπόν ότι είμαι περιφερειάρχης σε μια περιοχή και με ρωτάει εφαρμόστε την αποκέντρωση την οποία ψηφίσατε, και εγώ θα σας πω λοιπόν ότι όχι, δεν εφαρμόστε και αφαιρούνται αρμοδιότητες. Η περιφέρεια όπως και οι δήμοι αυτή τη στιγμή έχουν στεγνώσει χρήματα τα οποία είναι θεσμοθετημένα, δεν έρχονται καθόλου, αρμοδιότητες αφαιρούνται συνεχώς. Επομένως μην μας παραξενεύει αν σας λέει εφαρμόσατε τη μεταρρύθμισή σας.
Κάματε το κτηματολόγιο σας. Κάματε το σχεδιασμό επάνω στη χωροταξία και στις πολεοδομήσεις. Αυτό που έχω να πω είναι, και το γνωρίζω, λέει, όπως το τόνισα κι εγώ. Ο κόσμος, οι φτωχοί άνθρωποι περνάνε ένα δράμα, η μέση τάξη γονάτισε, η ελίτ έβγαλε τα χρήματά της έξω και η φοροδιαφυγή καλπάζει από χρόνια και δεν μπορέσατε να την ελέγξετε. Ασφαλώς και εκτιμώ ότι θα πρέπει να ξεπεραστούν αυτά τα προβλήματα, γιατί θέλουμε η Ελλάδα να μείνει στην Ευρωζώνη και εμείς θα στηρίξουμε. Και ιδιαίτερα επειδή η χώρα μας είναι κυρίως τουριστική, τη ζήτησα να μπορέσει να στηρίξει και να έρθει πρόγραμμα. Και βάλτε τελεία εδώ για τον πρώτο. Και βάλτε τελεία εδώ, γιατί πρέπει να πάμε σε ένα πολύ σύντομο δελτίο ειδήσεων. Πείτε μας όμως τη φράση που της είπατε περί αυστηρής δασκάλας. Με αυτό θέλω να πάμε στο δελτίο ειδήσεων. Μετά από αυτές τις οδηγίες λέω, κοιτάξτε, είναι αλήθεια ότι οι αυστηρές δασκάλες μας τις θυμόμαστε πάντα, γιατί αν μη τι άλλο μας έδωσαν κατευθύνσεις και μας έμαθαν γράμματα, έστω και αν μας στενοχώρησαν προσωρινά. Λοιπόν, αυστηρή δασκάλα η Άγγελα Μέρκελ για τον κύριο Σπίτι. Όχι τώρα, κύριε Πριτάνη, πρέπει να πάμε. Κύριε Πριτάνη, αμέσως μετά.